Φίλες και φίλοι, γεια σας. Press Point και σήμερα εδώ στο nonpapers.gr. Είναι Τρίτη, 3 του Μάρτη και το αναφέρω αυτό για τον απλούστατο λόγο ότι βρισκόμαστε πλέον στην 4η μέρα του πολέμου. Οι εξελίξεις στο Ιράν και στο πεδίο των επιχειρήσεων από την πλευρά των Αμερικανών και των Ισραηλινών είναι ραγδαίες, είναι κλιμακούμενες οι επιχειρήσεις και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Είναι κλιμακούμενες και οι αντιδράσεις ή τουλάχιστον η κινητικότητα η οποία εμφανίζεται στις χώρες του αραβικού κόσμου απέναντι στα όσα εκτελήσονται αυτή τη στιγμή στην Μέση Ανατολή. Υπάρχει κινητικότητα και στην Κύπρο και από την άλλη, την ώρα που ξεκινάμε αυτήν εδώ την εγγραφή, ξεκινούν και μερικώς οι χερσαίες επιχειρήσεις από την πλευρά του Ισραήλ στον Νότιο Λίβανο, με μια εφεδρεία η οποία έχει αναπτυχθεί στα σύνορα με τον Νότιο Λίβανο από την πλευρά του Ισραήλ και φτάνει να αριθμεί μέχρι αυτή τη στιγμή τουλάχιστον τις 40.000 ενόπλων Ισραηλινών στρατιωτών. Μαζί μου στο στούντιο για να συζητήσουμε όλες αυτές τις εξελίξεις είναι ο κύριος Άγγελος Συρίγος. Κύριε Συρίγο, ευχαριστώ που είστε εδώ μαζί μου. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Βουλευτής και καθηγητής διεθνούς δικαίου. Θα ξεκινήσω λίγο επιχειρώντας να ξεδιπλώσουμε μαζί, όχι το που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, θα το δούμε στη συνέχεια αυτό, αλλά να το πιάσουμε το κουβάρι από την αρχή, δηλαδή να δούμε πρώτα γιατί φτάσαμε σε αυτόν τον πόλεμο, αν όντως ήταν αναπόφευκτος και γιατί ήρθε σε μια χρονική στιγμή που οι διαπραγματεύσεις βρισκόντουσαν σε εξέλιξη και είχαμε μία παύση με δεδομένο ότι, ξέρεις, συναντιόμαστε από Δευτέρα Τρίτη, δηλαδή ή εχθές ή σήμερα θα έπρεπε να υπάρχει ξανά η συνάντηση των τεχνικών αντιπροσωπιών για να συζητήσουν τις λεπτομέρειες. Τι άλλαξε τα δεδομένα και φτάσαμε στον πόλεμο? Για να πούμε τι άλλαξε τα δεδομένα πρέπει να δούμε ποιος υποτίθεται ήταν ο στόχος των διαπραγματεύσεων. Είχαν ακουστεί το τελευταίο χρονικό διάστημα 4 διαφορετικά πράγματα. Το ένα είναι τα πυρηνικά όπλα, δηλαδή έλεγχος του εμπλουτισμού ουρανίου από το Ιράν. Το δεύτερο είναι να πάψει το Ιράν να φτιάχνει βαλιστικούς πυράβλους οι οποίοι μπορούν να βάλουν ως στόχο το Ισραήλ. Το τρίτο, να πάψει το Ιράν να βοηθάει τις οργανώσεις τύπου Χαμάς, Χεσμπολάχ, τους αντάρτες Χούθη ή αντι-Ισραηλινές οργανώσεις ευρύτερα και τρομοκρατικές οργανώσεις ανά τον κόσμο. Και το τέταρτο που είχε ακουστεί τον Ιανουάριο πριν τη σφαγή των 7 τουλάχιστον χιλιάδων Ιρανών που σκότωσε το καθεστώς, ότι οι Αμερικανοί δεν θα δεχθούν να πειραχτούν διαδηλωτές κατά του καθεστώτος. Οπότε θεωρητικώς η Αμερική έμπαινε στο τραπέζι έχοντας όλα αυτά πάνω στο τραπέζι. Στη διάρκεια των διαπραγματεύσεων, από όσα έχουν γίνει γνωστά, συζητήσανε για το θέμα του εμπλουτισμού ουρανίου, το οποίο είναι ένα παλαιό θέμα. Μάλιστα, ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, ο Αραχτσί, είναι ο ίδιος ο οποίος συμμετέχει σε αυτές τις διαπραγματεύσεις ήδη την περίοδο Ομπάμα και ήταν αυτός ο οποίος είχε οδηγήσει επί Ομπάμα σε μια αρχική συμφωνία που είχε γίνει τότε μεταξύ των Δυτικών και του Ιράν για τον τρόπο εμπλουτισμού του ουρανίου. Εδώ να πούμε το εξής. Είναι δεδομένο ότι το Ιράν έχει παραβιάσει τη συμφωνία αυτή εδώ και χρόνια. Η ίδια η Αμερική την έχει αποκηρύξει, ο Τραμπ την αποκήρυξε, αλλά το Ιράν παρασκευάζει ουράνιο το οποίο είναι σίγουρα για στρατιωτική χρήση. Έχει ξεπεράσει το όριο εκείνο το οποίο είναι για πολεμική χρήση, για ιατρικές χρήσεις. Δεν ξέρουμε πόσο κοντά ήταν σε αυτό ή αν έχει κάνει οτιδήποτε καινούριο μετά τους βομβαρδισμούς των εγκαταστάσεων το καλοκαίρι. Διότι υπήρχαν συγκεκριμένες εγκαταστάσεις που έκαναν τον εμπλουτισμό του ουρανίου, χωμένες βαθιά μέσα στο βουνό, χτυπήθηκαν το καλοκαίρι από αμερικανικές διατηρητικές βόμβες. Δεν ξέρουμε αν έχει προχωρήσει και σε ποιο στάδιο είναι και δεν ξέρουμε και πόσο σύντομα θα προχωρούσε στη δημιουργία όπλου από εμπλουτισμένο ουράνιο. Εκείνο το οποίο ξέρουμε πάντως είναι ότι είχε γύρω στα 400 κιλά εμπλουτισμένο ουράνιο και προχωρούσε προς τη δημιουργία και άλλου υλικού για να μπορέσει να χρησιμοποιήσει για στρατιωτικούς όρους. Δεν ξέρουμε επίσης σε ποιο στάδιο ήταν οι διαπραγματεύσεις, δηλαδή από ό,τι αφέθηκε να εννοηθεί από το Ιράν και το Ομάν το οποίο συμμετείχε στις διαπραγματεύσεις, τα πράγματα έδειχναν να είναι αρκετά κοντά στο να βρεθεί μια λύση. Οπότε σε αυτή τη φάση διακόπησαν οι συνομιλίες και αμέσως για να ξαναβρεθούν και αμέσως μετά άρχισαν οι επιθέσεις.
Αυτό το λέω διότι ένα από τα πράγματα που θα ακούσουμε τις επόμενες μέρες, επειδή ακούστηκε ήδη να ξανασυζητήσουν οι Αμερικανοί με τους Ιρανούς, ένα από τα πράγματα που ακούω από πλευράς Ιράν είναι ότι εμείς δεν έχουμε εμπιστοσύνη στους Αμερικανούς, διότι ξεκινήσαμε τις συνομιλίες, καλά πηγαίναμε ή τέλος πάντων είμαστε σε κάποιο δρόμο. Έχει μια λογική αυτό. Όμως, έχει μια λογική. Και επίσης, μια που το θέτετε σε αυτή τη βάση, να πάμε και λίγο πιο παλιά. Όταν οι Αμερικανοί. Στην προηγούμενη θητεία του Τραμπ. Όχι, πολύ πιο παλιά. Όταν οι Αμερικανοί ήταν να επιτεθούν στον Σαντάμ Χουσέιν στο Ιράκ, είχαν καλέσει πάλι τους πολίτες του Ιράκ να εξεγερθούν. Ο Σαντάμ τους τσάκισε κατά κυριολεξία, χωρίς οι Αμερικανοί να αντιδράσουν. Αυτά είναι καταγεγραμμένα στη συλλογική μνήμη. Το γεγονός ότι έγινε αυτό το 2003, το γεγονός ότι τώρα τον Ιανουάριο ο Τραμπ είπε ξεσηκωθείτε, χωρίς όμως να κάνει κάτι άλλο. Και αυτό θεωρώ ότι λειτουργεί προς αυτοσυγκράτηση πολλούς ουρανούς. Παρακολουθώντας τον Ντόναλντ Τραμπ, και μιλάμε για τον Αμερικανό πρόεδρο τώρα, δεν μιλάμε για τον γείτονα της διπλανής πόρτας. Έχει ένα ειδικό βάρος ο λόγος του Αμερικανού Προέδρου. Αναρωτιέται κανείς τι να κρατήσει από όλα αυτά τα οποία έχει πει, γιατί όντως υπήρχε αυτή η προσέγγιση να πάμε σε ανατροπή του καθεστώτος, σε αλλαγή του καθεστώτος. Υπήρχε μετά η προσέγγιση για τα πυρηνικά. Μετά υπήρχε η προσέγγιση για τους βαλιστικούς πυράβλους και έρχεται ξανά μανά στο προσκήνιο με βάση τα όσα είπε ο Ρούμπιο εχθές το βράδυ. Αυτό έχει την εξήγησή του για ποιο λόγο το είπε ο Ρούμπιο. Για να βάλεις ένα χρονικό ορίζοντα για το τέλος ενδεχομένως. Όχι. Ένα από τα πράγματα που είναι καραμέλα τον τελευταίο καιρό είναι ότι κανένας δεν λαμβάνει υπόψη το διεθνές δίκαιο. Είναι το πάτημα απέναντι σε αυτό, ναι. Ο Ρούμπιο λοιπόν, για να μπορείς να επέμβεις στρατιωτικά σε μια χώρα, σύμφωνα με το άρθρο 2 παράγραφος 4 του καταστατικού χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, συν το άρθρο 51 περί δικαιώματος νόμιμης άμυνας, πρέπει να αντιμετωπίζεις μια άμεση ή εντελώς επικείμενη απειλή, την οποία δεν μπορείς να αποτρέψεις με άλλο τρόπο. Ο Ρούμπιο λοιπόν χθες βγήκε και μίλησε κατ' ουσίαν υπέρ του διεθνούς δικαίου. Είπε ότι αυτό το οποίο κάναμε ήταν γιατί εμείς ακολουθούμε το διεθνές δίκαιο, είδαμε ότι υπήρχε άμεση απειλή και γι' αυτό αναγκαστήκαμε να δράσουμε. Εδώ όμως έχει την παρέμβαση από το Πεντάγωνο, το οποίο ενημέρωσε στη διάρκεια της χθεσινής ημέρας, δηλαδή της Δευτέρας, γερουσιαστές Αμερικανούς από το Δημοκρατικό και από το Ρεπουμπλικανικό κόμμα, όπου υπόθηκε ότι αυτό το οποίο ο Τραμπ έδωσε ως αιτία, ως εξήγηση επίσημη γιατί ξεκινήσαμε τώρα, γιατί υπήρχαν αξιόπιστες ικανές πληροφορίες ότι θα επίκειτο επίθεση κατά αμερικανικών βάσεων στη Μέση Ανατολή. Αυτό σαν πληροφορία δεν υπήρχε, είπε το Πεντάγωνο, απέναντι στους Αμερικανούς γερουσιαστές. Το έχουμε ξαναδεί ως έργο με τον Σαντάμ Χουσέιν. Σαντάμ Χουσέιν, οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί επιτέθηκαν στο Σαντάμ Χουσέιν επικαλούμενοι την ύπαρξη όπλων μαζικής καταστροφής, για να βγει πριν από μερικά χρόνια ο Τόνι Μπλερ, τότε πρωθυπουργός, και να πει: ξέραμε ότι δεν υπήρχαν όπλα μαζικής καταστροφής, έπρεπε να επικαλεστούμε κάτι κατά το διεθνές δίκαιο για να νομιμοποιήσουμε την παρουσία μας. Αρκεί αυτή η επίκληση από τον Ρούμπιο? Δεν πρόκειται ποτέ να εξεταστεί αυτό το πράγμα από κάποιο διεθνές δικαιοδοτικό όργανο. Θα γίνει μια συζήτηση στον ΟΗΕ για το θέμα. Εκεί θα ακουστεί αυτό ως επιχείρημα από πλευράς Αμερικής. Αλλά έτσι όπως είναι φτιαγμένο το διεθνές σύστημα, δεν μπορεί να υπάρξει ποτέ καμία επίπτωση σε μια υπερδύναμη για το αν παραβιάζει ή όχι το διεθνές δίκαιο. Το ενδιαφέρον είναι ότι ο Πούτιν, ο οποίος επίσης παραβιάζει το διεθνές δίκαιο στην περίπτωση της Ουκρανίας, βγήκε προχθές και μίλησε υπέρ του διεθνούς δικαίου και κατήγγειλε ότι παραβιάζεται. Επομένως, αυτά έχουν τη σημασία τους υπό την έννοια ότι αυτή είναι η θέση μας, ψάχνουμε να βρούμε κάποιο επιχείρημα για να νομιμοποιήσουμε την παρουσία μας εκεί. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι η απόφαση ήταν λυμμένη από ό,τι φαίνεται να χτυπήσουν. Και από ό,τι φαίνεται επίσης ήταν λυμμένη να χτυπήσουν το βράδυ του Σαββάτου, 28 του μηνός, αλλά η πληροφορία που τους περιήλθε ότι άγνωστο για ποιο λόγο, δεν το καταλαβαίνω, αποφασίζουν να μαζευτούν ο ανώτατος θρησκευτικός ηγέτης με την ανώτατη ηγεσία του Ιράν σε ένα δωμάτιο, με ξεπερνάει πραγματικά σε τέτοιες περιπτώσεις, αποφασίζουν να συναντηθούν, γίνεται γνωστό αυτό στους Ισραηλινούς και στους Αμερικανούς και αποφασίζουν να χτυπήσουν για να σκοτώσουν τον ανώτατο θρησκευτικό ηγέτη
και ένα μεγάλο τμήμα της ηγεσίας του Ιράν. Πάντως, σύμφωνα με διαρροές που υπάρχουν από αξιωματούχους των μυστικών υπηρεσιών του Ισραήλ σε σχέση με αυτό, ήταν εντυπωσιασμένοι και οι ίδιοι, και μάλιστα το διάβαζα εχθές το βράδυ αυτό σε ένα Ισραηλινό site, ότι εντυπωσιάστηκαν από τον τρόπο με τον οποίο απέφευγε τις προφυλάξεις ο Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή, με την έννοια ότι τον συγκρίνανε με τον Νασράλα, για παράδειγμα, τον οποίο τον ψάχνανε δεκαετίες να τον βρουν και ποτέ δεν μπορούσαν να βρουν το στίγμα του ή μέσα από το στίγμα κάποιων κοντινών ανθρώπων του να φτάσουν σε αυτό. Σε αντίθεση με το πώς κινούνταν όσοι ήταν στοχοποιημένοι από το Ισραήλ, ο Χαμενεή ήταν ο μοναδικός ο οποίος ήξεραν ανά πάσα ώρα και στιγμή πού βρισκόταν, γιατί ακόμα και στον πόλεμο των 12 ημερών χαρακτηριστικά ανέφεραν, ξέραμε ανά πάσα ώρα και στιγμή πού ήταν. Δεν προσπάθησε ποτέ να κρυφτεί και να πάρει τις απαραίτητες προφυλάξεις. Είναι εντυπωσιακό, το διάβαζα εχθές το βράδυ. Δεν είναι μόνο ότι ξέρανε που ήταν ο Χαμενεή, τον παρακολουθούσαν. Ήταν ότι αποφάσισαν να συναντηθούν όλοι μαζί. Δηλαδή, είναι σαν να τους μαζεύεις όλους σε ένα δωμάτιο και να λες χτυπήστε εδώ πέρα. Και γι' αυτό υπερεκτίμησαν μάλλον την αξιοπιστία των συνομιλιών, οι οποίες ήταν σε εξέλιξη ακόμα. Το πιο λογικό σε τέτοιες περιπτώσεις είναι να αποφεύγεις, όταν βλέπεις να έχει μαζευτεί στην ευρύτερη περιοχή όλος ο αμερικανικός στόλος, αεροπλάνα, όλα αυτά, αποφεύγεις να δίνεις την δυνατότητα στον αντίπαλό σου να σε αποκεφαλίσει. Τους την προσέφεραν στο πιάτο. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο που βρισκόμαστε τώρα. Τι σημαίνει όλο αυτό το οποίο εκτιλήσεται, δηλαδή τι σημαίνουν οι στρατιωτικές επιχειρήσεις από την πλευρά του Ισραήλ και των Αμερικανών με τον τρόπο οι οποίες διεξάγονται, γιατί αν κοιτάξει κάποιος το χάρτη του Ιράν θα δει ότι είναι ολόκληρο το δυτικό τμήμα του Ιράν μέχρι και το κεντρικό διαγώνια όπου διεξάγονται οι επιχειρήσεις και όλο το υπόλοιπο είναι στο απειρόβλητο το Ιράν. Προς το παρόν. Αλλά αυτό τι σημαίνει, για ποιο λόγο διεξάγεται έτσι και τι σημαίνει και από την άλλη πλευρά η αντίδραση του Ιράν. Και είναι εντυπωσιακό το ότι το Ιράν έχει χρησιμοποιήσει το μικρότερο αριθμό πυράβλων απέναντι στο Ισραήλ. Είναι ενδεικτικό για παράδειγμα ότι το 63% των πυράβλων που έχει ρίξει τα έχει ρίξει στον Μπαχρέιν, έτσι. Να δούμε λίγο και από την άλλη πλευρά πώς δραστηριοποιείται. Λοιπόν, ο εκπεφρασμένος στόχος Αμερικανών και Ισραηλινών είναι να πέσει το καθεστώς. Για να πέσει το καθεστώς χρειάζεται να στείλει στρατιώτες επί του εδάφους. Αποκλείεται να σταλούν στρατιώτες επί του εδάφους. Αυτό ας το θεωρήσουμε δεδομένο. Διότι αφενός μεν εγκυμονεί πάρα πολλούς κινδύνους, αφετέρου ο Τραμπ είχε ως προεκλογική του σημαία ότι, για την ακρίβεια έλεγε, εγώ δεν πρόκειται να ξαναρχίσω κανένα πόλεμο, αλλά πολλό δε μάλλον να στείλει στρατιώτες Αμερικάνων να σκοτωθούν. Επομένως, περιμένουν από τους Ιρανούς να εξεγερθούν και να ρίξουν την κυβέρνηση. Θα έρθουμε συνέχεια κατά πόσον αυτό είναι εφικτό. Στόχος των Αμερικανών. Οι Αμερικανοί είναι να αλλάξει η κυβέρνηση, να είναι μια πιο φιλική προς αυτούς κυβέρνηση, να αφήσει οι αμερικανικές εταιρείες να μπουν μέσα στους υδρογονάνθρακες του Ιράν και παράλληλα να διακόψει τις πολύ στενές σχέσεις που έχει με Κίνα και με Ρωσία. Από πλευράς Ισραήλ, το οποίο δικαιολογεί και το τι σημαίνει στο δυτικό και στο κεντρικό Ιράν. Το Ισραήλ με τον πόλεμο των 12 ημερών διαπίστωσε ότι μπορεί εύκολα να μπει μέσα στην επικράτεια του Ιράν χωρίς να εντοπιστεί από την Ιρανική αεράμινα. Αυτό επιβεβαιώθηκε απολύτως αυτή τη στιγμή, σε αυτόν τον πόλεμο. Οι Ισραηλινοί κυριαρχούν και οι Αμερικανοί κυριαρχούν απολύτως στον αέρα και ουσιαστικά οι Ισραηλινοί κάνουν αυτό που έκαναν στη Συρία όταν έπεσε το καθεστώς του Άσαντ. Δηλαδή έχουν εντοπίσει πού είναι οι στρατιωτικές εγκαταστάσεις και πηγαίνουν μία-μία και τις τεινάζουν στον αέρα. Καταστροφή οπλοστασίου. Ακριβώς. Και προχωράνε σταδιακά από το δυτικό προς το κεντρικό Ιράν. Γι' αυτό πιστεύω ότι σε επόμενο βήμα θα περάσουν και προς το ανατολικό Ιράν. Δηλαδή αυτή είναι για τους Ισραηλινούς η ευκαιρία της ζωής τους. Δεν το περιμέναν αυτό το πράγμα. Για να φτάσουν σε αυτό βέβαια χρειάστηκε να διαλύσουν όλον αυτό τον ιστό που είχε πλέξει γύρω τους το Ιράν επί χρόνια με τη Χαμάς και με τη Χεσμολάχ και τον Άσαντ. Διότι το μεγάλο τους πρόβλημα ήταν ότι αν χτυπούσαν το Ιράν θα φεύγανε ρουκέτες από τη Χαμάς, θα φεύγανε πύραυλοι από τη Χεσμολάχ και θα χτυπούσαν το έδαφος του Ισραήλ. Αφού εκαθάρισαν πρώτα Χαμάς και Χεσμολάχ και έπεσε και το καθεστώς Άσαντ,
μπορούν άνετα να προχωρήσουν και να χτυπήσουν το Ιράν. Επομένως, το Ισραήλ κάνει εκκαθάριση στρατιωτικών στόχων στο δυτικό Ιράν, θα περάσει στο κεντρικό Ιράν και θα χτυπήσει ό,τι υπάρχει και μετά πιστεύω θα περάσει και στο ανατολικό Ιράν. Θέλει το Ισραήλ μια αλλαγή κυβερνήσεως? Ναι, αλλά δεν νομίζω να την πολύ πιστεύει. Οπότε προσπαθεί να εξασφαλιστεί για αρκετά χρόνια διαλύοντας το σύστημα το αμυντικό του Ιράν για να έχει το κεφάλι του ήσυχο. Πάω τώρα στους Ιρανούς. Οι Ιρανοί ακολουθούν αυτό που θα χαρακτήριζα, έχει αποκλειθεί, δεν το χαρακτήριζα εγώ, στρατηγική του χάους. Mm-hmm. Δηλαδή, χτυπάνε τις γειτονικές τους χώρες. Ποιο είναι το πρόβλημα με τους πυράβλους τους και με τα drone? Μπορούν να εντοπιστούν εύκολα από τα συστήματα αεράμινας των γειτονικών χωρών. Όταν στέλνουν πυράβλους ή drone στο Ισραήλ, έχουν να διανύσουν μια μεγάλη απόσταση. Είναι εντελώς διαφορετική η περίπτωση για τα κράτη που βρίσκονται ακριβώς απέναντί τους στον Περσικό κόλπο. Οπότε προτιμούν να χτυπήσουν αυτά τα κράτη, διότι είναι πιο εύκολο να τα χτυπήσουν, είναι λιγότερες πιθανότητες να εντοπιστούν από την αεράμινα όλα αυτά τα συστήματα και κυρίως με αυτόν τον τρόπο πιστεύουν ότι αυτά τα κράτη θα ασκήσουν πίεση προς την Αμερική να σταματήσει τις πολεμικές επιχειρήσεις. Διότι το Ιράν δεν πιστεύει ότι θα νικήσει την Αμερική. Το Ιράν χτυπάει τα γειτονικά του κράτη για να ασκήσουν πίεση στην Αμερική να σταματήσει τις πολεμικές επιχειρήσεις. Είναι κάτι υπαρκτό αυτό όμως, έτσι, ήδη. Τώρα που μιλάμε συμβαίνει, έτσι. Αυτό κάνει. Δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, είναι το Μπαχρέιν και το Κατάρ που έχουν ζητήσει από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής να επανεξετάσουν. Είμαι βέβαιος ότι όλοι ατύπως το έχουν ζητήσει. Να πάρουμε το παράδειγμα του Ντουμπάι, το θεωρώ το πιο ενδεικτικό απ' όλα. Το Ντουμπάι προσπάθησε εδώ και αρκετά χρόνια να δημιουργήσει μια συγκεκριμένη εικόνα. Ποια είναι η συγκεκριμένη εικόνα? Είμαστε τουριστικός προορισμός. Είμαστε τόπος αναψυχής. Είμαστε καταναλωτικός παράδεισος. Ελάτε σε εμάς, θα έχετε πολύ ωραίες βίλες δίπλα σε ιδηλιακά τοπία δίπλα στη θάλασσα, έχετε μεγάλα εμπορικά κέντρα σε πολύ φθηνές τιμές, σας έχω φέρει και μουσεία από την Ευρώπη, παραρτήματα μουσείων από την Ευρώπη και την Αμερική, ούτως ώστε άμα θέλετε να έχετε και τέχνη, ελάτε εδώ. Τα χτυπήματα των πυράβλων ανατρέπουν πλήρως αυτή την εικόνα που θέλει να παρουσιάσει το Ντουμπάι. Οπότε αυτό πάνω κάτω συμβαίνει στην ευρύτερη περιοχή. Ανατρέπουν και το δόγμα συνεργασίας που υπήρχε όμως μεταξύ της Δύσης και των κρατών των χωρών της Μέσης Ανατολής. Έτσι. Δηλαδή, ενέργεια για ασφάλεια ήταν το δόγμα που υπήρχε. Και τελικά βλέπουμε ότι η ενέργεια έφευγε και εξακολουθεί να φεύγει, έστω και με δυσκολία, αλλά η ασφάλεια παραμένει ζητούμενο για τις χώρες αυτές. Ακριβώς. Δεν περιμένανε πάντως ότι θα ήταν αυτή η αντίδραση του Ιράν. Παρότι το Ιράν είχε μιλήσει για αυτό το πράγμα, να σας δώσω το παράδειγμα του Κατάρ, το θεωρώ πιο ενδιαφέρον από όλα. Το Ιράν με το Κατάρ έχουν από κοινού ένα τεράστιο κοίτασμα υδρογονανθράκων, φυσικού αερίου, το South Pars 2. Λόγω της φύσεως του κοιτάσματος δεν μπορεί να γίνει εκμετάλλευσή του και από το Ιράν και από το Κατάρ, διότι από τις πιέσεις υπάρχει φόβος να φύγει το αέριο στον αέρα άμα ανοίξουν δύο διαφορετικά σημεία εκμεταλλεύσεως του κοιτάσματος. Το έχει αναλάβει όλο το Κατάρ το κοίτασμα και δίνει ένα μεγάλο ποσοστό των χρημάτων που βγάζει στο Ιράν. Αυτό σημαίνει ότι Κατάρ και Ιράν έχουν άριστες σχέσεις. Το Κατάρ το Ιράν βομβαρδίζει κανονικότατα το Κατάρ, διότι ξέρει ότι το Κατάρ έχει άριστες σχέσεις και με την Αμερική. Το μοναδικό κράτος... Έχει κάνει δήλωση επ' αυτού αιτιολογώντας τα χτυπήματα. Βεβαίως. Και ο Υπουργός των Εξωτερικών του Ιράν, αναφέροντας ότι δεν είναι προσωπικό το θέμα. Από τη στιγμή όμως που δεχόμαστε επίθεση και εσείς δίνετε facilities, δίνετε διευκολύνσεις, είναι λογικό ότι θα στοχοποιήσουμε τους χώρους και μάλιστα αιτιολόγησε και τα χτυπήματα στα ξενοδοχεία, λέγοντας ότι στα ξενοδοχεία τα οποία χτυπάμε διαμένουν Αμερικανοί στρατιώτες οι οποίοι έχουν αποσταλεί στην περιοχή. Το αν μένουν ή δεν μένουν Αμερικανοί στρατιώτες. Μένω στην ανακοίνωση. Δεν έχει τόση σημασία. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι επιλέγει να χτυπήσει το Κατάρ και μάλιστα με τρόπο εξαιρετικά σκληρό. Δηλαδή όταν χτυπάς ξενοδοχεία δημιουργείς πρόβλημα στην όλη λειτουργία του Κατάρ.
δεν έχει χτυπήσει εγκαταστάσεις υδρογονανθράκων στο Κατάρ. Χτύπησε μόνο την Αράμκο στη Σαουδική Αραβία. Λόγω της σχέσης που υπάρχει και της επικινδυνότητας για το ίδιο το Ιράν. Ακριβώς. Επομένως, σε μια δεύτερη φάση μπορεί να δούμε το Ιράν να χτυπάει πετρελαϊκές εγκαταστάσεις. Ούτε οι Αμερικανοί και οι Ισραηλινοί έχουν χτυπήσει δικές του πετρελαϊκές εγκαταστάσεις. Και τα μόνα πλοία τα οποία διαπλέουν αυτή τη στιγμή τα στενά του Ορμούζ είναι πλοία με περσική σημαία. Γιατί κοίταζα να δω, είδα 2-3 πλοία που διέπλεαν σήμερα τα στενά του Ορμούζ. Λέω, ποιοι είναι αυτοί οι τρελοί, ήταν πλοία με περσική σημαία. Μια και το πάτε έτσι, θα ακολουθήσω κι εγώ. Πάμε στα στενά του Ορμούζ. Πόσο λειτουργεί αυτός ο αποκλεισμός, ο οποίος 10 και 10 εχθές το βράδυ, ώρα Ελλάδος, επισήμως από τους φρουρούς της Επανάστασης, είπαν ότι από εδώ και πέρα είναι και με τη βούλα κλειστά τα στενά του Ορμούζ. Δεν μπαίνει και δεν βγαίνει τίποτα στην περιοχή. Τηρείται αυτό? Υπάρχει στρατιωτικά η δυνατότητα του ελέγχου από τους φρουρούς της Επανάστασης, από τις στρατιωτικές δυνάμεις του Ιράν, από το ναυτικό του αποκλεισμού? Αυτό είναι μια ρητορική σε καιρό πολέμου? Οι ναυτικές μονάδες του Ιράν που ήταν στην περιοχή φαίνεται ότι έχουν εξουδετερωθεί από τους Αμερικανούς τις τελευταίες 3 ημέρες. Υπάρχει όμως ο κίνδυνος πυραυλικών χτυπημάτων ή χτυπημάτων από drones, τα οποία δεν είναι εύκολο να εντοπιστούν. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι η ναρκοθέτηση της περιοχής. Να βάλουν νάρκες στην περιοχή, είχαν ξαναμπεί και στο παρελθόν. Μιλάμε για ένα πολύ στενό πέρασμα, είναι γύρω στα 19 μίλια. Μοιράζεται μεταξύ Ομάν και Ιράν. Το Ιράν κατέχει όλη τη βόρεια ακτή και η βόρεια ακτή έχει αρκετά νησιά που επιτρέπουν να κρυφτούν μονάδες άμα θέλουν να χτυπήσουν. Νομίζω το μεγάλο πρόβλημα για τη διεθνή ναυσιπλοεία, για την ενέργεια και για την παροχή πετρελαίου δεν είναι τόσο τα στενά του Ορμούζ. Υπό την έννοια ότι όσο κρατάει αυτή η διαμάχη θα είναι κλειστά, μετά όμως θα ανοίξουν την άλλη μέρα το πρωί. Η ναρκοθέτηση θα δημιουργήσει περισσότερα προβλήματα. Τα πιο σοβαρά όμως προβλήματα μακροχρόνια, δηλαδή 6, 8, 10, 12 μήνες, θα έχουν αν χτυπηθούν εγκαταστάσεις υδρογονανθράκων, δηλαδή διηληστήρια, μονάδες φορτοεκφορτώσεως προϊόντων σε πλοία και τέτοια. Αυτό προς το παρόν οι Ιρανοί πλην της Αράμκο δεν το έχουν κάνει, όπως δεν το έχουν κάνει και οι Αμερικανοί στους Ιρανούς. Πάμε λίγο στο Ιράν. Λίγο στο Ιράν για να δούμε. Το ακούσαμε από τον Ντόναλντ Τραμπ. Δεν το ακούμε πια όμως από την πλευρά της Αμερικής, αυτό της αλλαγής του καθεστώτος. Βγείτε στους δρόμους, now's the time, τώρα είναι η στιγμή για την ανατροπή, για την αλλαγή του καθεστώτος. Το ακούσαμε στο κυριακάτικο, αν δεν κάνω λάθος, διάγγελμα του Μπέντζαμιν Νετανιάχου, ο οποίος μιλώντας στα εβραϊκά απευθύνθηκε στους πολίτες του Ιράν, ζητώντας τους να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους. Οι επιχειρήσεις θα συνεχιστούν. Αδράξτε την ευκαιρία για την ανατροπή. Τελικά υπάρχουν οι συνθήκες αυτές, γιατί είδαμε για παράδειγμα όταν ανακοινώθηκε ο θάνατος του Χαμενέη, κάποιους να βγαίνουν να πανηγυρίζουν. Δεν μιλάω σε διαφορετικά σημεία του πλανήτη, μιλάω για μέσα από το Ιράν. Δεν ήταν κατανοητό όμως για τι αριθμό ανθρώπων μιλάμε, για το ποιες περιοχές ήταν αυτές, αν ήταν πόλεις, κομμοπόλεις, χωριά ή τι άλλο ήταν και σε τι απόσταση από την Τεχεράνη. Και από την άλλη, τουλάχιστον οι δηλώσεις που έχω δει εγώ στα social media ή και διάφορα ποσταρίσματα στα social media, στο TikTok, στο Instagram, από Ιρανούς και Ιρανές, βλέπω μια ενόχληση, βλέπω ένα μίσος για αυτό το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή απέναντι στο Ιράν και δυσκολεύομαι να πιστέψω ότι κορίτσια τα οποία δεν φορούν μια μαντήλα για να καλύψουν το κεφάλι λειτουργούν υποστηρικτικά προς το καθεστώς. Άρα η εντύπωση που έχω από φίλους οι οποίοι ζουν στο Ιράν ή έχουν επισκεφτεί το Ιράν τα τελευταία χρόνια πολλές φορές είναι ότι η μεγάλη πλειοψηφία του κόσμου είναι αντίθετη προς το θεοκρατικό καθεστώς. Κυρίως οι γυναίκες. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχει ένα σημαντικό, μειοψηφικό μεν, αλλά σημαντικό ποσοστό του πληθυσμού, το οποίο νέμεται των προνομίων που του δίνει το καθεστώς. Ας πάρουμε το παράδειγμα των φρουρών της Επαναστάσεως. Οι φρουροί της Επαναστάσεως συμμετέχουν σε πάρα πολλές επιχειρήσεις και βγάζουν πάρα πολλά χρήματα λειτουργώντας ως
το δημόσιο, αυτό που λέμε το δημόσιο με δέλτα κεφαλαίο, σε ό,τι συμβαίνει στο Ιρανικό κράτος. Έχουν από 150 ως 190.000 στελέχη, συν τις οικογένειές τους, συν εκείνους που έχουν εργαστεί, γιατί έχουν όλα τα προνόμια, τις συντάξεις, τα νοσοκομεία, την καλύτερη αντιμετώπιση. Μιλάμε για ένα σημαντικό τμήμα του πληθυσμού λοιπόν, το οποίο αισθάνεται ότι θα χάσει αυτά τα προνομιά του. Υπάρχουν πολιτοφυλακές. Η Ιρανική πολιτοφυλακή εκτιμάται ότι ανέρχεται γύρω στα 3 εκατομμύρια άτομα, οι οποίοι μάλλον είναι υπέρ του καθεστώτος. Άρα σε ένα λαό 90 εκατομμυρίων, το να είναι 15-20 εκατομμύρια υπέρ του καθεστώτος είναι μεγάλο ποσοστό. Πολλό δε μάλλον όταν οι άλλοι δεν έχουν κάποιον αρχηγό. Γιατί ένα χαρακτηριστικό του Ιράν αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Άρα, αντλώντας παραδείγματα από το τι συνέβη σε αντίστοιχες περιπτώσεις στο παρελθόν, η λύση θα προέλθει μέσα από το ίδιο το καθεστώς. Δεν ξέρω αν τρομάζει κιόλας αυτό το οποίο συμβαίνει, με την έννοια ότι από πουδήποτε πέρασαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής τα τελευταία 20 χρόνια, 30 χρόνια για την ακρίβεια, σε ό,τι αφορά το κομμάτι της Βόρειας Αφρικής, της Μέσης Ανατολής. Λιβύη, Ιράκ, Συρία. Δεν έχουν αφήσει κάτι το οποίο να έχει ένα θετικό πρόσημο. Δηλαδή ήταν μια χαοτική κατάσταση η οποία ακολούθησε το πέρασμα των Αμερικανικών δυνάμεων. Και όχι μόνο των Αμερικανικών. Και αντιστοίχως ακόμα και πιο πίσω αν πάει κάποιος και κοιτάξει και το πέρασμα των Βρετανών από περιοχές Μέσης Ανατολής, αντίστοιχο ήταν αυτό που άφησαν και οι Βρετανοί. Άρα εικάζω ότι αν ιστορικά τα προσεγγίσει κάποιος Ιρανός, βλέποντας τα αεροπλάνα να βομβαρδίζουν αυτή τη στιγμή τη χώρα του, μάλλον απέχθεια, μάλλον θα υπάρξει ένας διαφορετικός τρόπος προσέγγισης και σκέψης για το πώς στεκόμαστε απέναντι σε αυτό το οποίο επιχειρούν να μας επιβάλλουν, καλώντας μας να βγούμε στους δρόμους. Οι Αμερικανοί δεν είναι μόνο οι Αμερικανοί, είναι ευρύτερο το ζήτημα. Οι Αμερικανοί παρεμβαίνουν στο Ιράκ, χάος στο Ιράκ για χρόνια. Οι Αμερικανοί παρεμβαίνουν στο Αφγανιστάν, χάος στο Αφγανιστάν για χρόνια. Οι Αμερικανοί δεν παρεμβαίνουν στη Συρία, χάος στη Συρία για χρόνια. Οι Αμερικανοί... Στη Συρία όμως στήριξαν τους Κούρδους, τους οποίους άδειασαν μεγαλοπρεπώς, έτσι. Το χάος όμως προϋπήρχε. Δεν είναι οι κύριοι παρεμβαίνοντες στη Λιβύη. Οι κύριοι παρεμβαίνοντες στη Λιβύη είναι η Γαλλία, η Ιταλία. Χάος στη Λιβύη. Θέλω να πω δηλαδή ότι σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, όταν έχουμε πτώσεις καθεστώτων που είναι για πάρα πολλά χρόνια στην εξουσία, χωρίς σοβαρή ομάδα αντιπολιτεύσεως, ο κανόνας είναι ότι έχουμε εσωτερικές αναταραχές. Τώρα, επανέρχομαι στην αρχική σκέψη ότι η λύση πιθανόν, το πιο πλέον πιθανόν, είναι να προέρθει μέσα από το εσωτερικό του καθεστώτος. Εδώ έχουμε δύο ομάδες. Η μία ομάδα είναι αυτή η οποία θέλει περισσότερη πολιτικοποίηση του καθεστώτος, δηλαδή να ξεφύγουν από τον ασφικτικό εναγκαλισμό των μουλάδων, οι οποίοι καθορίζουν τα πάντα στο τέλος της ημέρας. Διακριτές σχέσεις της θρησκευτικής με την πολιτική ηγεσία. Ναι, κυρίως να μην είναι ο Χομεϊνί ο ανώτατος ηγέτης της χώρας. Δεν είναι μόνο ο ανώτατος θρησκευτικός ηγέτης, είναι ο ανώτατος ηγέτης της χώρας. Αυτός αποφασίζει για τα πάντα. Υπάρχει όμως και μία παράδοση σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν έχουμε καταρρεύσεις και το καθεστώς παραμένει στα πόδια του. Ενδυνάμωση του ριζοσπαστισμού. Εκείνοι οι οποίοι κερδίζουν είναι οι ομάδες εκείνες που είναι πιο συγκροτημένες μεταξύ τους και έχουν καλύτερη συνοχή, πιο συγκροτημένη άποψη για το τι θέλουν. Τέτοια αυτή τη στιγμή είναι η φρουρή της Επαναστάσεως. Οπότε είναι πιθανόν να δούμε ανθρώπους φύλλα προσκύμενος προς τους φρουρούς της Επαναστάσεως να αναλαμβάνουν εξουσία. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα σταματήσει η εσωτερική αναταραχή στο Ιράν. Είναι δεδομένο ότι υπάρχει πλέον εσωτερική αναταραχή. Πιθανόν οι Αμερικανοί να βασίζονται στο γιο του Σάχη, ο οποίος κάποια στιγμή έδειξε να έχει επιρροή στους διαδηλωτές. Δηλαδή, όταν έλεγε στις 7 το βράδυ μαζευτείτε και βγείτε στους δρόμους, στις 7 το βράδυ μαζεύονταν και βγαίνανε στους δρόμους. Παρότι ο πατέρας του ήταν εξαιρετικά μισητός στη συντριπτική πλειοψηφία του πληθυσμού.
Απ' την άλλη μεριά, ξέρετε, χρησιμοποιούν οι Ιρανοί μία φράση για το γιο του Σάχη. Αγά Ζαντέ. Αγά είναι ο αγάς. Ζαντέ είναι ο γιος. Είναι ο γιος του αγά. Είναι υποτιμητικά εκείνος ο οποίος δεν έχει δουλέψει ποτέ στη ζωή του, γιατί τα έχει βρει όλα έτοιμα. Και τον αποκαλούν έτσι, θεωρώντας ότι ο ίδιος δεν έχει αυτές τις ικανότητες να ηγηθεί. Θα διαπιστώσουμε τις επόμενες μέρες τι γίνεται. Σε οποιαδήποτε περίπτωση, εάν θέλει ο γιος του Σάχη να ηγηθεί, θα πρέπει να επιστρέψει στο Ιράν, πράγμα το οποίο εμπεριέχει μεγάλη διακινδύνευση. Αλλά έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Αν δεν διακινδυνεύσεις, δεν θα κερδίσει και κάτι. Το να βγάζει ανακοινώσεις από την ασφάλεια της Αμερικής και της Ευρώπης δεν τον βοηθάει να γυρίσει πίσω στο Ιράν ή να έχει ρόλο την επόμενη μέρα. Τώρα, το άλλο που θέλω να σας ρωτήσω είναι, παρακολουθώντας σήμερα όλο αυτό το διάστημα, λέγαμε και το συζητάγαμε και με τη Βενεζουέλα αυτό, ότι να δούμε πού θα σταθεί η Ρωσία και η Κίνα. Η Ρωσία και η Κίνα έχουν αποδείξει, ιδιαίτερα η Κίνα, ότι αποφεύγει την οποιαδήποτε εμπλοκή σε στρατιωτικές αναμετρήσεις, παίρνοντας θέση για αυτό το οποίο συμβαίνει. Σήμερα είδαμε από την πλευρά του Βλάντιμιρ Πούτιν την επικοινωνία με τους ηγέτες χωρών του κόλπου. Επικοινώνησε, αν δεν κάνω λάθος, με τον ηγέτη της Σαουδικής Αραβίας. Επικοινώνησε, αν δεν κάνω λάθος, επίσης με τον ηγέτη του Κατάρ. Και κράτησε αποστάσεις από τον τρόπο με τον οποίο καταδίκασε την αμερικανική και την ισραηλινή επιθετικότητα ως απαράδεκτη ενάντια στο διεθνές δίκαιο κτλ. Αλλά κράτησε αποστάσεις για τον τρόπο με τον οποίο αντιδρά απέναντι στις χώρες του κόλπου το Ιράν. Αυτό δεν ήταν κάτι που το περιμέναμε. Λοιπόν, μετά το θάνατο του Αγιατολάχ Χαμενεή, 7 χώρες εξέφρασαν τα συλληπιτήριά τους. Η Τουρκία, η Ρωσία, η Κίνα και 4 χώρες γειτονικές, το Τατζικιστάν, το Καζακστάν, το Κυργιστάν και δεν θυμάμαι κάποια άλλη χώρα γειτονική της περιοχής. Κανένας άλλος. Η Κίνα είναι αυτό που λέτε. Καταδικάζει, αλλά η Κίνα έχει μια παράδοση. Όχι, για τη Ρωσία μιλάω. Ναι, θα έρθω στη Ρωσία. Η Κίνα δεν παρεμβαίνει στρατιωτικά. Η Ρωσία λοιπόν είναι μια ενδιαφέρουσα περίπτωση. Από το 2010-2011 και μετά είχε αρχίσει να στείνει στη Μέση Ανατολή μια πολύ καλή εικόνα παρεμβάσεως. Υπήρχαν στρατεύματά της στη Συρία, παρακολουθούσε τι γινόταν στις άλλες χώρες, είχε παρέμβει και σε κάποιες περιπτώσεις, είχε μια καλή εικόνα. Η εισβολή της όμως στην Ουκρανία ήταν αυτή η οποία την οδήγησε να στραφεί αποκλειστικώς προς την Ουκρανία. Η Ρωσία θεωρώ ότι έχει πάψει πλέον να είναι η μεγάλη δύναμη η οποία μπορεί να παρεμβαίνει σε εξελίξεις. Θα παρακολουθήσει τι γίνεται, δεν μπορεί να παρέμβει, δεν μπορεί να εμποδίσει κάτι και δεν θα το κάνει. Η Κίνα, η οποία θα είχε ίσως τη δυνατότητα, δεν έχει καμία τέτοια πρόθεση, άρα το Ιράν αυτή τη στιγμή είναι κατ' ουσίαν μόνο του. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και τις εξελίξεις από την πλευρά του Ισραήλ. 2 είναι τα σημεία αναφοράς αυτή τη στιγμή. Το ένα είναι ποιο είναι το ζητούμενο για το Ισραήλ αυτή τη στιγμή στο Ιράν. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι σε 4-5 εβδομάδες νωρίτερα, αργότερα, δεν έχει σημασία, μακάρι να είναι νωρίτερα, όπως είπε ο Ντόναλντ Τραμπ, θα κλείσει η επιχείρηση αυτή, θα σταματήσουν οι επιχειρήσεις, κάπου εκεί ο ίδιος διαβλέπει το τέλος. Για το Ισραήλ, ποιος θα είναι ο ιδανικός τρόπος για να κλείσει αυτό το κεφάλαιο των επιχειρήσεων? Ποιος θα είναι ο τρόπος τον οποίο θα μπορέσει ως επιτυχία, ήδη μπορεί να πιστωθεί μια επιτυχία το Ισραήλ για την εξόντωση του Χαμενεή και να το πουλήσει στο εσωτερικό του αυτό ο Νετανιάχου, αλλά ποιος θα είναι ο ιδανικός τρόπος για το ζητούμενο που είναι για τον Νετανιάχου να κλείσει με επιτυχίες και να φέρει και τις εκλογές νωρίτερα στη χώρα του? Ο ιδανικός τρόπος θα ήταν μια αλλαγή του καθεστώτος στο Ιράν με μια κυβέρνηση η οποία θα έδειχνε ανοχή στην ύπαρξη του Ισραήλ. Μην ξεχνάμε ότι το Ιράν είχε ως θέση την καταστροφή του Ισραήλ. Το πιο πιθανό όμως είναι ότι ο Νετανιάχου θα βγει και θα πει στον πληθυσμό του: αποκεφαλίσαμε και την ηγεσία του Ιράν και έχουμε διαλύσει την ικανότητα της χώρας να μας ξαναεπιτεθεί στο μέλλον.
δεν υπάρχουν στρατιωτικές βάσεις κοντά μας, ό,τι ώρα θέλουμε πετάμε πάνω από το έδαφος του Ιράν και καταστρέφουμε ό,τι θέλουμε. Πυρηνικό πρόγραμμα. Το πυρηνικό πρόγραμμα έτσι όπως είναι δεν νομίζω να μπορεί να λειτουργήσει. Πιθανόν να παραμείνει χωμένο κάτω από τη γη για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να λειτουργήσει. Δεν νομίζω ότι η προτεραιότητα της ιρανικής ηγεσίας θα είναι να ξαναβάλει μπρος με ταχύτητα το πυρηνικό πρόγραμμα, εκτός εάν είναι τόσο σκληροπυρηνική που τους δοθεί η αντίληψη αυτού που λέω εγώ Βόρεια Κορέα. Κανένας δεν σκέφτεται να αγγίξει τη Βόρεια Κορέα γιατί έχει πυρηνικά όπλα. Εάν περάσει η αντίληψη ότι κοιτάξτε να δείτε, τώρα υπάρχει λόγος, τώρα καταλαβαίνετε για ποιο λόγο θέλουμε να φτιάξουμε πυρηνικά όπλα, πρέπει να στραφούν προς αυτήν την κατεύθυνση με κάθε τρόπο, θα στραφούν. Αλλά υπάρχει και μια πραγματικότητα. Δεν ελέγχουν τον αέριο χώρο τους. Οι Αμερικανοί και οι Ισραηλινοί πάνε και χτυπάνε όπου θέλουν αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει αντίσταση. Η αντίσταση, οι πύραυλοι που εκτοξεύονται, είναι πύραυλοι κατά γειτονικών χωρών, όχι κατά των αεροπλάνων που βομβαρδίζουν το Ιράν. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Ο Ντόναλντ Τραμπ δεν θα είναι η πρώτη φορά που αν βγει αύριο να πει ότι ο στόχος επετεύχθη. Να θυμηθούμε ότι κλείνοντας την επιχείρηση στον πόλεμο των 12 ημερών νομίζω, είχε πει ότι εξαφανίσαμε το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν, δεν έχει μείνει τίποτα. Μάλιστα βγαίνανε οι μυστικές υπηρεσίες της Αμερικής και λέγανε δεν ισχύει αυτό και ο ίδιος διέψευδε τις μυστικές υπηρεσίες της χώρας του. Άρα μπορούμε να περιμένουμε να πει το οτιδήποτε, αυτό θέλω να πω. Ποιος είναι ο τρόπος για να το κλείσει όμως, μπορείτε να το εικάσετε αυτό? Τώρα ζητάω πολλά να πείτε στο μυαλό. Εκείνο που ξέρω είναι το εξής. Γιατί σχετίζεται με το πώς θα τελειώσει αυτός ο πόλεμος. Αυτός είναι ένας πόλεμος που γίνεται στον αέρα. Το Ιράν έχει πυράβλους και drones, η Αμερική και το Ισραήλ έχουν αεροπλάνα και πυράβλους. Θα τελειώσει αυτός ο πόλεμος για εκείνον που θα εξαντλήσει πρώτος τα μέσα που χρησιμοποιεί. Το πιο πιθανό είναι να συμβεί με το Ιράν. Διότι ούτε και η Αμερική και το Ισραήλ έχουν απεριόριστες βόμβες, απεριόριστους πυράβλους. Επιπλέον δεν τους στοιχίζει και πάρα πολύ ακριβά κάθε μέρα άμυνας για την ευρύτερη περιοχή. Αλλά το Ιράν έχει το μειονέκτημα ότι το Ισραήλ και η Αμερική εντοπίζουν πού είναι οι εκτοξευτές των πυράβλων, πού είναι τα πιθανά σημεία παραγωγής πυράβλων και τα καταστρέφουν. Άρα το πιο πιθανό είναι να ξεμείνει πρώτα το Ιράν. Εάν ξεμείνει το Ιράν από πυράβλους και πάβει να χτυπάει την περιοχή ή αν περιορίσει τα χτυπήματα, δηλαδή εκεί που ρίχνει 400 πυράβλους την ημέρα να στείλει 30 πυράβλους την ημέρα, τότε θα μπούμε σε μια μακροχρόνια παράταση αυτής της ιστορίας που θα εμποδίσει τον Τραμπ να πει τελείωσα νικηφόρα τον πόλεμο. Πάντως μέχρι στιγμής έχει χρησιμοποιήσει, αν υποθέσουμε ότι ισχύουν τα νούμερα, για τους πυράβλους μικρού βεληνικούς, για τους μεγάλου βεληνικούς δεν έχουμε εικόνα. Για του μικρού βεληνικούς υπήρχε μία εκτίμηση ότι ήταν γύρω στους 2.000 πυράβλους. Έχουν χρησιμοποιηθεί τουλάχιστον μέχρι χθες το βράδυ τα μεσάνυχτα τα νούμερα που είδα, 467 πύραυλοι για να χτυπηθούν χώρες του αραβικού κόσμου που είναι σε μικρότερη απόσταση και χρησιμοποιεί τους συγκεκριμένους πυράβλους, άρα υποθέτω το 1/4 του οπλοστασίου. Δεν ξέρουμε πόσες βάσεις πυράβλων έχουν χτυπηθεί, πόσοι εκτοξευτές πυράβλων, οπότε πράγματι το 1/4 δείχνει να μην μπορεί να λειτουργήσει πλέον. Και δεν ξέρουμε και τι γραμμή παραγωγής υπάρχει εν καιρό πολέμου. Ναι. Ή τι υπήρχε, ή αν αληθεύουν οι αριθμοί για τα 2.000, επειδή το διάβασα και εγώ τα 2.000 και κάθε φορά όταν τα διαβάζω δεν μπορώ να σας πω, να σας κρύψω ότι αναρωτιέμαι πού το ξέρουνε ότι είναι 2.000 και όχι 3.000 ή 1.000. Εκτιμήσεις από πλευράς δυτικών μυστικών υπηρεσιών, φαντάζομαι μέσα σε αυτές είναι και οι Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες, αλλά όλα αυτά πάντα με ένα ερωτηματικό για το κατά πόσο ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα και στα δεδομένα τα οποία υφίστανται. Πάντως το Ιράν δεν έχει δυνατότητα να το κρατήσει σε πολύ μεγάλο βάθος αυτό το πράγμα με τέτοιο αριθμό πυράβλων που στέλνει καθημερινά. Κάνει μια διαχείριση τέτοια πάντως πολύ συγκρατημένη και συνετή
για να αντέξεις αυτό το πέρασμα του χρόνου ή τουλάχιστον όσο αντέξει, δεν ξέρω, τους υπολογισμούς τους κάνουν οι ίδιοι. Το Ιράν, τα οποία έχουν το πλεονέκτημα ότι είναι πολύ φθηνά, είναι από 20 μέχρι 30-35.000 ευρώ κάνει το κάθε drone, τα οποία κάνουν τη δουλίτσα τους, καταστρέφουν. Λοιπόν, Ισραήλ, Λίβανος, έναρξη χερσαίων μερικώς των χερσαίων επιχειρήσεων στον νότιο Λίβανο. Σαφέστατα και ήταν προγραμματισμένο από τη στιγμή που ξεκίνησε ο πόλεμος, δεν βρέθηκε μπροστά σε μια έκπληξη το Ισραήλ και μάλιστα ήταν εντυπωσιακός ο χρόνος ο οποίος πέρασε από την έναρξη των επιχειρήσεων στο Ιράν για να μπει στο παιχνίδι του πολέμου και η Χεσμπολά. Θα περίμενε κάποιος να γίνει νωρίτερα. Το οποίο δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε, αλλά στη δική μου ανάγνωση κατανοώ ότι η Χεσμπολά είναι εξεδοντιασμένη, έχει αποδυναμωθεί, δεν είναι αυτή που ήταν. Προφανώς και το πλωστάσιο δεν είναι επίσης αυτό που διέθετε πριν από, από τους τελευταίους πολέμους με το Ισραήλ. Και από εκεί πέρα δεν ξέρω πόσο πραγματική απειλή μπορεί να αποτελεί για το Ισραήλ και δυσκολεύομαι να κατανοήσω για ποιο λόγο μπαίνει το Ισραήλ στον Νότιο Λίβανο από τη στιγμή που έχεις και τον πρόεδρο της χώρας και τον πρωθυπουργό να λένε ότι ξέρεις εμείς θα τους κρατήσουμε στην άκρη. Το Ισραήλ νομίζω μπαίνει στο Νότιο Λίβανο για να επιβεβαιώσει ότι η Χεσμπολάχ δεν θα αποτελεί απειλή για αυτόν. Δεν αποτελεί απειλή. Έχει ξεδοντιαστεί με όλη αυτή την ιστορία με τα εκρηκτικά που υπήρχαν στους βομβιτές που εξεράγησαν. Η Χεσμπολάχ δεν αποτελεί απειλή. Αλλά νομίζω μπαίνει για δύο λόγους. Ένας είναι για να διασφαλίσει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα και ο δεύτερος γιατί περάσει και ένα μήνυμα στους Ισραηλινούς ότι εμείς αντιμετωπίζουμε κάθε πηγή ανομαλία στην ευρύτερη περιοχή μας πλέον. Νομίζω ότι το μήνυμα Νετανιάχου στις επερχόμενες εκλογές θα είναι ότι πριν από 3 χρόνια μας απειλούσαν η Χαμάς, η Χεσμπολάχ, ο Άσαντ, το Ιράν. Κανένας από αυτούς δεν υπάρχει να μας απειλήσει πλέον. Κύπρος. Ελλάδα. Κίμωνας, Ψαρά, 4 F-16. Λοιπόν, να διευκρινίσουμε κάτι. Δεν κατεβαίνουν κάτω για να αμυνθούν σε περίπτωση που η Κυπριακή Δημοκρατία δεχθεί κάποια επίθεση. Το ίδιο ισχύει και για το σύστημα Patriot το οποίο τοποθετήθηκε στην Κάρπαθο. Είναι για λόγους προληπτικούς, είναι για λόγους άμυνας, δεν είναι για λόγους επιθετικούς. Δεν πρόκειται δηλαδή να επιτεθούν από εκεί εναντίον κάποιου. Είναι για να προστατεύσουν αφενός με την Κυπριακή Δημοκρατία και αφετέρου το σύστημα Patriot, το Ανατολικό Αιγαίο και μάλιστα σε μια περιοχή, η Κάρπαθος είναι το νησί το οποίο είναι ο χώρος διασποράς των ελληνικών αεροσκαφών σε περίπτωση πολέμου με την Τουρκία. Άρα έχει στρατιωτικούς λόγους που βρίσκεται εκεί πέρα. Από εκεί και πέρα, ας ξεκινήσω με τη Σούδα που είναι και το πιο απλό, είναι στα όρια της εμβέλειας, ούτε καν στα όρια της εμβέλειας των μικρού βελληνικούς πυράβλων του Ιράν. Άρα η πιθανότητα να χτυπήσουν κάτι τόσο μακριά με πύραυλο είναι περιορισμένη, διότι θα περάσει από πολλά συστήματα αεράμινας, θα εντοπιστεί και το Ιράν προτιμάει να χτυπάει τις χώρες που είναι κοντά του. Πάντως να το διευκρινίσουμε αυτό, γιατί από χθες όταν συνέβη μέχρι και σήμερα έχω ακούσει και εγώ διάφορα, δεν έφυγε κάτι από το Ιράν. Έφυγε από το Λίβανο, έφυγε από τη Χεσμπολά. Πιθανόν να έφυγε από το Λίβανο. Ναι. Έφυγε από τη Χεσμπολά και μάλιστα αυτό προκύπτει και από Ισραηλινές στρατιωτικές πηγές και μου κάνει εντύπωση ότι ακόμα δεν το έχουμε οικειοποιηθεί αυτό για να γίνει γνωστό, να βγει προς τα έξω ως δεδομένο. Τώρα, ο στόχος ήταν οι βρετανικές βάσεις στην περίπτωση της Κύπρου. Φεύγω από την περίπτωση της Σούδας, πάντως θεωρώ ότι απειροελάχιστο το ενδεχόμενο. Δεν θα έπρεπε να κρατήσουμε μια πιο διακριτική στάση σε όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, κάτι που δεν ξέρει ο κόσμος. Τι? Κάτι που δεν ξέρει ο κόσμος. Νομίζουν ότι επιχειρούν οι Αμερικανοί από τη Σούδα. Με βάση τη συμφωνία που έχει διαφορά από το να στείλεις μια φρεγάτα να πολεμήσει δίπλα στους Αμερικανούς ή να γεμίζεις εδώ με καύσιμα, με τρόφιμα, με διαφορά. Πολεμοφόδια τα σκάφη τα οποία φεύγουν να πάνε να βομβαρδίσουν το Ιράν. Έχει δηλαδή, διαφορά. Ο Σάντσεφ γιατί είπε όχι?
στη συμφωνία, γιατί είναι στην άλλη άκρη και δεν επρόκειτο να ζητήσουν την βοήθειά του. Και όμως ζητήσανε και φύγανε, τα μετακομίσαν όλα και τα πήγανε στη Γερμανία. Δεν είναι κρίσιμη χώρα η Ισπανία σε αυτή την ιστορία. Σε εμάς η συμφωνία που έχουμε υπογράψει λέει ότι δεν επιτρέπεται να επιχειρούν αεροσκάφη από τη βάση της Σούδας στην ευρύτερη περιοχή, παρά μόνο για ασκήσεις. Επομένως, εμείς η βάση της Σούδας παίζει το ρόλο μόνο της προμήθειας και της υποστηρίξεως αυτών των πλοίων. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα F-15 οπλισμένο, το οποίο βρίσκεται στο αεροδρόμιο του Ηρακλείου, το οποίο όμως προσγειώθηκε εκεί λόγω μηχανικής βλάβης και που δεν έχει αποκατασταθεί ακόμη. Θέλω να πω δηλαδή ότι η Σούδα άμεσα δεν συμμετέχει εμέσως υποστηρικτικά σε ό,τι συμβαίνει στην ευρύτερη περιοχή. Πάω στην περίπτωση της Κύπρου. Στην περίπτωση της Κύπρου λοιπόν ο στόχος ήταν οι βρετανικές βάσεις, δεν ήταν το έδαφος του νησιού, αλλά εκείνο το οποίο φοβάσαι είναι ότι μπορεί να ξεφύγει κάτι και να χτυπήσει το έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Άλλωστε και εκεί που είναι οι βρετανικές βάσεις, μέσα στις βρετανικές βάσεις υπάρχουν χωριά τα οποία ανήκουν στην Κυπριακή Δημοκρατία. Η Ξυλοφάγου ή Ξυλοτύμπου είναι ένα από αυτά τα χωριά τα οποία βρίσκονται μέσα στο έδαφος των βάσεων που ανήκουν στην Κυπριακή Δημοκρατία. Επομένως, η παρουσία της Ελλάδος κάτω είναι για να προστατεύσει την Κυπριακή Δημοκρατία. Κατεβαίνει και η Γαλλία, εφαρμόζοντας μια συμφωνία του 2007 που είχε υπογραφεί τότε από τον πρόεδρο Παπαδόπουλο και τον Γάλλο πρόεδρο Σαρκοζή, και θα υπάρξει μάλλον και παρουσία των Γερμανών. Δεν είναι στο πλαίσιο της αλληλεγγύης μεταξύ των κρατών μελών, δεν έχει ζητήσει η Κύπρος την εφαρμογή του συγκεκριμένου άρθρου, διότι δεν έχει δεχθεί απευθείας επίθεση. Πάντως και τα μαχητικά αεροσκάφη και οι φρεγάτες καθυστέρησαν μερικές δεκαετίες να πάνε στην Κύπρο, έτσι. Δεν αφορά εσάς αυτό, δυστυχώς, αλλά ναι. Ιστορικά αν το δει κανείς... Δυστυχώς, ναι. Ένα τελευταίο ερώτημα θέλω να σας θέσω. Δεν θα πάω στην Ευρώπη. Δεν ξέρω, θεωρείτε εσείς ότι υπάρχει περίπτωση να δούμε εμπλοκή της Ευρώπης σε αυτό το πράγμα το οποίο στα δικά μου τα μάτια πατάει στα πόδια του παραλογισμού? Δηλαδή η Ευρώπη θα πρέπει να είναι από τους άξονες που θα κοιτάξουν να το μαζέψουν αυτό και όχι να εμπλακούν ρίχνοντας περισσότερο λάδι στη φωτιά. Και το λέω αυτό γιατί έχουμε την αντίδραση από το Ιράν σήμερα που λέει ότι μην τολμήσετε να εμπλακείτε σε αυτό το πράγμα, θα ανοίξει μετά με απρόβλεπτες διαστάσεις η βεντάλια αυτή της αναμέτρησης. Πριν από 27 ακριβώς χρόνια πριν την επίθεση, την 1η Μαρτίου του 1999, τα ευρωπαϊκά κράτη είχαν συναντηθεί στο Βέλγιο, αν δεν κάνω λάθος, και συζητούσαν για τις ισοτιμίες των νομισμάτων των εθνικών τους έναντι του ευρώ. Mm-hmm. Την ίδια ώρα εξαπέλει η επίθεση η Αμερική κατά των Σέρβων για λογαριασμό των Αλβανών του Κωσυφοπεδίου. Το 1999, ναι. Το 1999. Ακριβώς πριν από 27 χρόνια. Το μήνυμα που θέλει να περάσει τότε η Αμερική, πιστεύω, ήταν καθαρά συμβολικό. Εσείς μιλήστε για τα οικονομικά σας και αυτά, εγώ κάνω πολιτική και όχι όπου και όπου, στην αυλή σας. Γιατί η περίπτωση της Ιουγκοσλαβίας ήταν η αυλή της Αμερικής, της Ευρώπης. Δεν ήταν κάτι που είναι πιο απομακρυσμένο όπως είναι η Μέση Ανατολή. Κάτι αντίστοιχο βλέπω και τώρα. Η Αμερική και το Ισραήλ πηγαίνουν και κάνουν πολιτική σε αυτή την περιοχή. Η Ευρώπη έχει μείνει τώρα και σχολιάζει τι θα γίνει, τι δεν θα γίνει, εάν έγινε καλός ή δεν έγινε. Στη Γερμανία έχει ξεσπάσει μια συζήτηση μεταξύ χριστιανοδημοκρατών, σοσιαλδημοκρατών, αν ήταν σύμφωνοι με το διεθνές δίκαιο ή όχι η επίθεση. Είμαστε σε ένα τέτοιο επίπεδο. Η Ευρώπη για μια ακόμη φορά δείχνει ότι δεν έχει άποψη για το τι συμβαίνει στον άμεσο περιγύρω της. Άποψη δεν έχεις. Από την άλλη είναι ένα λιθαράκι αυτό ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίζεται τα κοινά ο Ντόναλντ Τραμπ και μας αφορούν ένα επιπλέον λιθαράκι στη διάρρηξη των σχέσεων με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Και όχι των δικών των ευρωπαϊκών σχέσεων, αλλά της αδιαφορίας και της διάρρηξης των σχέσεων με τους Ευρωπαίους από την πλευρά του Ντόναλντ Τραμπ, για να το σχηματοποιήσω και να το προσωποποιήσω. Δηλαδή εννοείται ότι ο Ντόναλντ Τραμπ δείχνει την απαξία που τρέφει προς τους Ευρωπαίους με τον τρόπο. Σε άλλες εποχές θα σήκωνε κάποιος το τηλέφωνο να πάρει το Γερμανό τον καγκελάριο, να πάρει το Γάλλο πρόεδρο, να πάρει κάποιον από την Ευρώπη και να του πει: ξέρεις,
θα κάνω αυτό, μην το μάθεις από τις ειδήσεις, στο λέω να το ξέρεις από τώρα. Αυτό δεν συμβαίνει πλέον. Ξέρετε, η εξάρτηση της Ευρώπης είναι από την Αμερική είναι τόσο μεγάλη που η Ευρώπη είναι διατεθειμένη να καταπίνει και να παραβλέπει πολλά τέτοια πράγματα. Γιατί υπάρχει τεράστια εξάρτηση. Αυτό που είπε η Γαλλία, ότι θέλω να απλώσω την πυρηνική μου ομπρέλα και να περιλάβει και άλλα κράτη, όπως παραδείγματι την Ελλάδα που είπε μέχρι το 2035, δείχνει ένα από τα πολλά προβλήματα της Ευρώπης. Η Ευρώπη δεν ανέπτυξε ποτέ πυρηνικά όπλα διότι βασιζόταν στην Αμερική. Η Ευρώπη δεν ανέπτυξε ποτέ σοβαρά συστήματα αεράμινας διότι βασιζόταν στα ραντάρ της Αμερικής και στους πυράβλους της Αμερικής. Η Ευρώπη είναι απίστευτα εξαρτημένη από την Αμερική. Η σκηνή το φθινόπωρο όπου 7 Ευρωπαίοι ηγέτες έχουν πάει στον Τραμπ να τον παρακαλέσουν να δει διαφορετικά το θέμα της Ουκρανίας ήταν αντικειμενικά εξευτελιστική για την Ευρώπη. Έγινε όμως. Γιατί η Ευρώπη δεν μπορεί να πατήσει τα πόδια της και είναι διατεθειμένη να καταπίνει αυτές τις προσβολές. Λοιπόν, και ένα τελευταίο και με αυτό κλείνουμε, κυρία Συρίγο. Ισραήλ. Ο τρόπος με τον οποίο, και επειδή πολλοί ξεκινούν την κουβέντα με το τι έγινε την 7η του Οκτώβρη και πώς στάθηκε το Ισραήλ απέναντι σε αυτό, ωστόσο υπάρχει μια προϊστορία πριν την 7η του Οκτώβρη για να φτάσουμε σε εκείνη την επίθεση της Χαμάς. Ο τρόπος με τον οποίο στέκει το Ισραήλ απέναντι στα θέματα ασφαλείας του είναι ένα ζήτημα το οποίο λειτουργεί ευρύτερα από σταθεροποιητικά με δεδομένο που έχουμε φτάσει σήμερα και μιλάω για τον πόλεμο στο Ιράν. Δηλαδή βλέπει κανείς το τι έγινε την 7η του Οκτώβρη, πώς αντέδρασε το Ισραήλ, τι έχει συμβεί αυτή τη στιγμή στη λωρίδα της Γάζας όπου έχεις μια γενοκτονία και έχεις μια εθνοκάθαρση σε εξέλιξη στη δυτική όχθη. Υπάρχει μια συμφωνία κατάπαυσης του πυρός, ειρήνευσης επί της ουσίας του Ντόναλντ Τραμπ των 20 σημείων, η οποία δεν έχει τηρηθεί στο ελάχιστο. Υπάρχουν βομβαρδισμοί, υπάρχουν χτυπήματα από ελεύθερους σκοπευτές διαρκώς, έχουν κλείσει βρύσες, έχουν κλείσει τα περάσματα για τα εφόδια τα οποία περνάνε μέσα, τρόφιμα, φάρμακα ή οτιδήποτε άλλο, άρα δεν τηρείται αυτό. Στο Λίβανο είχαμε τη συμφωνία της κατάπαυσης του πυρός, όπου έχουμε διαρκώς βομβαρδισμούς όλο το προηγούμενο διάστημα. Δεν σταμάτησαν καθόλου οι επιχειρήσεις από την πλευρά του Ισραήλ και τώρα έχουμε αυτό που συμβαίνει στο Ιράν. Αν αύριο με τον ένα ή τον άλλο τρόπο κλείσει αυτό το πράγμα στο Ιράν, ποιος εγγυάται ότι το Ισραήλ δεν θα εξακολουθήσει με τον ίδιο τρόπο που δεν σεβάστηκε τις δύο προηγούμενες συμφωνίες στη Γάζα και στο Λίβανο, να δραστηριοποιείται με τον ίδιο τρόπο και στο Ιράν? Να διευκρινίσω απλώς ότι από πλευράς διεθνούς δικαίου δεν δέχομαι ότι υπάρχει γενοκτονία στη λωρίδα της Γάζας. Θεωρώ ότι έχουμε εγκλήματα πολέμου πολύ σοβαρά, αλλά όχι γενοκτονία. Έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά η γενοκτονία, αλλά δεν είναι θέμα συζητήσεως αυτό. Εγώ να ξεκινήσω λίγο πιο παλιά. Τη δεκαετία του 80 υπήρχαν 4 κράτη ισχυρά ή αρκετά ισχυρά που ήταν απέναντι στο Ισραήλ. Η Λιβύη, η Συρία, το Ιράκ και το Ιράν. Σήμερα δεν υπάρχει κανένα. Αυτό αντικειμενικά είναι κάτι που πρέπει να σημειώσουμε. Εγώ το θεωρώ εξαιρετικά εντυπωσιακό στοιχείο άμα το δούμε τι συνέβη τα τελευταία 50 χρόνια. Δεύτερο στοιχείο. Το Ιράν αυτή τη στιγμή έχει απομείνει χωρίς συμμάχους. Αντίθετα, πολλά αραβικά κράτη είδαν με συμπάθεια την επίθεση του Ισραήλ. Σαουδική Αραβία. Ναι, η Σαουδική Αραβία. Είδαν με συμπάθεια την επίθεση του Ισραήλ. Και αυτό έχει τη σημασία του. Τώρα, το Ισραήλ αυτή τη στιγμή είναι ο απόλυτος κυρίαρχος στη Μέση Ανατολή. Θα τηρήσει τη συμφωνία. Εάν τα κράτη με τα οποία συνορεύει δεχθούν να λειτουργούν ως η Ορδανία, η απάντηση είναι ναι, θα τηρήσει τις συμφωνίες. Η Ορδανία έχει επιλέξει να είναι ένα κράτος κατ' ουσίαν ουδέτερο με επαγγελματικές στρατιωτικές δυνάμεις, οι οποίες με πολύ ισχυρές μυστικές υπηρεσίες, οι οποίες αποτρέπουν την εκδήλωση επιθέσεων εναντίον του Ισραήλ. Εάν τα γειτονικά κράτη μπουν σε αυτή τη λογική, το Ισραήλ δεν θα έχει κανένα πρόβλημα να συνεχίσει έτσι το βίο του.
Το είδαμε και στην περίπτωση της Αιγύπτου αυτό το πράγμα. Άρα στην απάντηση που έχω σε αυτό που λέτε είναι ότι η πτώση του Ιράν για μένα είναι κάτι αντίστοιχο με την πτώση της Σοβιετικής Ενώσεως για την Ευρώπη το 1989. Έχουμε μια νέα εποχή. Στη νέα εποχή θα έχουμε πολλές συμφωνίες αραβικών κρατών με το Ισραήλ, εφόσον επιτευχθεί μια συμφωνία γύρω από τη λωρίδα της Γάζας, η οποία θα σώζει τα προσχήματα. Δεν πιστεύω ότι θα λύνει σοβαρά πράγματα επί του εδάφους, αλλά θα σώζει τα προσχήματα για αυτά τα κράτη και η ζωή θα συνεχιστεί έτσι. Εκεί θα έχει προβλήματα η Τουρκία σε μια τέτοια περίπτωση. Άγγελος Συρίγος, βουλευτής και καθηγητής διεθνούς δικαίου, τον ευχαριστώ θερμά για αυτή την κουβέντα. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, ευχαριστώ και εσάς.